παίζουμε Happy Wheels. Λοιπόν, θα έχω ένα πρόγραμμα τώρα. Θα παίξω πρώτα Bottle Run, μετά θα παίξω Throw Knives. Ξέχασα να πω ότι είμαι Motor Dog, Ναι, είμαι αυτός, ναι. Και μετά κάτι ακόμα, τέλος πάντων. Οκ, βρήκα μια πίστα Bottle Run. Θα βάλω τον Possible Dog. Όλοι αυτό παίρνουν, τέλος πάντων. Πάμε. Bottle Run. Let's go, Bottle Run. Δεν άγγιξε καν. Απίστευτο, είμαι pro. Είμαι pro already. Τι είναι. Τι. Δεν θα έπρεπε να είχα νικήσει. Καλό. Καλό, μεγάλε. Πάμε. Πλάκα κάνεις. Bottle Run και μετά αυτό. Μ' αρέσει. Τι. Δεν γίνεται να χτυπήσω. Το λατρεύω. Όχι, γίνεται εντάξει. Όχι, δεν γίνεται εντάξει. Όχι. Είναι τρόλ. Τέλειο, τέλειο. I'm invincible. Δεν πεθαίνω με τίποτα. Είμαι θάνατος. Πάμε, γεια μου, πετάμε. Ναι! Τα καταφέραμε. Τι, πλάκα κάνεις. Αυτό δεν είναι ενδιαφέρον. Πάμε. Ωραία, μ' αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Victory, επιτέλους, ναι. Και μη λαγκάρεις, βρε. Παλαμέ. Πού το ντάντο, δεν υπάρχει. Πλάκα κάνεις, παρατρίχα. Έλα ρε. Μ' αρέσει πώς το κάνανε ρε που φαίνεται κάτω ότι όταν σκοτώσεις κάποιον κάνει ένα χ. Γιατί δεν συμβαίνει τίποτα. Γιατί πέθανα. Αχ, πώς πέθανα. Οκ, μια ακόμη προσπάθεια. Nice. I'm good. Headshots, αλλά εντάξει. Όχι σε μένα. Έλα ρε, φάτους. Όχι. I believe I can... What? Κατάλαβα, το καταλάβατε κι εσείς. Όχι, δεν καταλάβεις μετά. Πρέπει να την πιάσω. Όχι, μπάλα. Όχι, μπάλα. Πάμε, έλα. Στην μπάλα. Βλακεία. Δεν μπορώ να καταλάβω ποιο να... Έλα μπάλα. Όχι. Εντάξει, ξανά. Όχι, πάλι δεν έπιασα. Ξανά. Όχι, πάλι δεν έπιασα. Ξανά. Φτού. Πέρασαν 27 λεπτάκια ακόμη. 27 ολόκληρα λεπτά. I did it! Όχι, η μπάλα δεν μπήκε, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Είμαι καλός πάλι. Λέτε βρε. I believe I can fly. Okay, I can't fly. Κατάλαβα. Όχι ρε, δεν μπορεί κι αυτή, έχει το βάρος. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αφήστε ένα comment, ένα like. Αν σας άρεσε ή δεν σας άρεσε το βίντεο. Και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας! Καλά, το κλείσα το βίντεο.